Μια μέρα, ο Ιούδας γύρισε σπίτι με ένα τεράστιο χαμόγελο. «Ελαζάρ», φώναξε, «τα καταφέραμε! Ανακτήσαμε το ναό Μπέιτ Χαμικντάς!» Δεν μπορούσα να το πιστέψω. «Το ναό Μπέιτ Χαμικντάς, στην Ιερουσαλήμ!» «Ναι», είπε ο Ιούδας, αλλά ήταν ερείπιο. Οι στρατιώτες τα είχαν καταστρέψει όλα. Καθαρίσαμε όσο μπορούσαμε, αλλά όταν ήρθε η ώρα να ανάψουμε τη μενορά, βρήκαμε μόνο ένα μικρό κανάτι καθαρού λαδιού. Ήταν αρκετό μόνο για μια μέρα, αλλά το ανάψαμε ούτως ή άλλως, εμπιστευόμενοι τον Θεό ότι θα μας βοηθήσει. «Και τι έγινε?» ρώτησα με μεγάλα μάτια. Ο Ιούδας γέλασε με ενθουσιασμό. «Η φλόγα έμεινε αναμένη για 8 μέρες. Ήταν θαύμα, Ελαζάρ. Ένα σημάδι ότι όταν έχουμε το θάρρος να παραμείνουμε πιστοί στον Θεό, Εκείνος είναι μαζί μας».